πρώτη κουζίνα στούντιο είναι γεγονό. Εάν ψάχνεις έναν πλήρη χώρο μαγειρικών shooting σε ένα top studio που σου τα προσφέρει όλα με τον πιο μοναδικό τρόπο, τότε η κουζίνα στη Θεσσαλονίκη από τους Chefs Mykonos, τον Αλέξανδρο και τον Άγγελο είναι για εσένα. Είσαι μάγειρας και θέλεις να φωτογραφίσεις ή να βγάλεις βίντεο τις δημιουργίες σου. Είσαι προμηθευτής προϊόντων και θέλεις διαφημίσεις στα social media. Έχεις κανάλι στο YouTube και ψάχνεις το ιδανικό μέρος για να τραβήξεις βίντεο τις αριστοτεχνίες σου. Σε όποια κατηγορία και να ανήκεις, μπορείς να προμοτάρεις το στοιχείο σου και το ταλέντο σου στα social media, έχοντας μια κουζίνα με καλαισθησία και πλήρη εξοπλισμό για να κάνεις ό,τι και αν βάλεις στο μυαλό σου. Πού είναι εξοπλισμός? Εκτός από έναν πλήρη εξοπλισμό, σου προσφέρουμε και τον κατάλληλο φωτισμό για να αποτυπώσεις με ακρίβεια στο φακό όλες τις δημιουργίες. Κάτι όμως που δεν περίμενες είναι πως υπάρχει δυνατότητα υποστήριξης από τους Chefs Mykonos. Μπορούν να είναι μαζί σου στα γυρίσματα και στις λήψεις για να δώσουν μία νέα νότα στο υλικό σου. Να σου δώσουν ιδέες για πρωτοποριακές συνταγές και να είναι μέλη των βίντεο ή της φωτογράφησής σου ολοκληρωτικά. Η ομάδα μας σε περιμένει για να βγάλεις το υλικό που θα ξεχωρίσει και θα σε ανεβάσει σε άλλο επίπεδο. Αν θες να νοικιάσεις την καλύτερη κουζίνα με τους καλύτερους συνεργάτες, τηλεφώνησε στο 6947 15 31 60 και μάθε όποια πληροφορία θέλεις άμεσα. Μην περιμένεις άλλο, η μαγεία της μαγειρικής ξεκινάει ακριβώς εδώ.